Let's go! Συγχαρητήρια, μεγάλο χειροκρότημα! Και ναι, let's go, let's go, let's go. Πρώτο βραβείο, η χαρά απερίγραπτη. Λοιπόν, πρώτο βραβείο Junior Achievement Greece, νεανικής επιχειρηματικότητας, είναι ο ετήσιος θεσμός. Στο ειδικό γυμνάσιο Λύκειο Κομφών και Βαρύκων στη Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη πήγε το βραβείο, στη Θεσσαλονίκη μας. Καλώς ήρθατε, καλωσορίζουμε τον οραματιστή, τον ΣΕΟ. Θα με χτυπήσεις. Συγγνώμη, είδες πώς ενθουσιάστηκα. Τον ΣΕΟ. Χρήστος Αγκανάτσας, ο μαθητής της 3ης Λυκείου και ο γενικός διευθυντής της επιχείρησης Let's Go Θεσσαλονίκης, από το Σχολείο Κοφών και Βαρύκων. Την κυρία Καλλιόπη Σιβρή, είναι κοινωνική λειτουργός στο Σχολείο Κοφών και Βαρύκων και με τη βοήθεια της Μαρίας Παλπάνη, της φιλολόγου, έχουμε τη διερμηνία της ελληνικής νοηματικής γλώσσας. Καλώς ήρθατε. Λοιπόν, καλώς ήρθατε. Η χαρά μας είναι βέβαια πολύ μεγάλη. Τώρα για τον κόσμο, τις φίλες και τους φίλους που μας βλέπουν και δεν ξέρουν τι είναι αυτός ο διαγωνισμός, με πολύ απλά λόγια θα πούμε ότι στην ουσία μαθητές γίνονται επιχειρηματίες, δημιουργούν τις δικές τους μικρές εταιρείες, τις νεοφυείς επιχειρήσεις, καινοτόμες, μια καινοτομία, μια ιδέα που μπορούν όμως από την αρχή μέχρι το τέλος να την υλοποιήσουν. Αυτά που θα δείτε, τα παιδιά τα πουλάνε και χαιρόμαστε διπλά όχι μόνο γιατί το σχολείο διακρίθηκε το πρώτο βραβείο από τη Θεσσαλονίκη, αλλά γιατί σε αυτό το διαγωνισμό συμμετέχουν σχολεία από όλη την Ελλάδα. Έτσι. Είναι η πρώτη φορά που σε ένα τόσο μεγάλο διαγωνισμό μαθητικό δίνονται ευκαιρίες είτε στον Εύρο, θα το ξαναπώ, είτε στην Κρήτη, είτε στις Πρέσπες από ένα μικρό σχολείο εκεί. Και αυτή είναι πολύ μεγάλη χαρά για όλους. Αυτή είναι και η επιτυχία του συγκεκριμένου διαγωνισμού που έχει γίνει πραγματικά ένας σημαντικός θεσμός. Ο λόγος βέβαια στον Χρήστο, ο οποίος μας εντυπωσίασε όχι μόνο με το μυαλό του, μας εντυπωσίασε και με την υπέροχη εμφάνισή του. Είναι ένας κούκλος. Χρήστο, πώς κατάφερες να οραματιστείς και να υλοποιήσεις αυτό το σχέδιο? Αρχικά θέλω να πω ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Μαθητές και καθηγητές συζητήσαμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε μια εικονική επιχείρηση. Είχαμε διάφορες ιδέες, διάφορες σκέψεις. Είχαμε λοιπόν στο σχολείο χρησιμοποιεί τα τουβλάκια Lego, τα οποία καθόντουσαν. Είχαμε λοιπόν την ιδέα, τα πήραμε και φτιάξαμε καινούργια προϊόντα. Για παράδειγμα, αξεσουάρ μόδας, όπως τα βλέπετε εδώ πέρα. Βραχιόλια, σκουλαρίκια, παπιών, διάφορα. Και ένα δεύτερο πολύ σημαντικό, φτιάξαμε ένα επιτραπέζιο παιχνίδι, το 3Go. Άρα αυτό που εγώ αντιλαμβάνομαι είναι ότι το να γίνεις επιχειρηματίας δεν χρειάζεται ούτε πολλά λεφτά να έχεις, ούτε πολλές επενδύσεις να κάνεις. Το μόνο που είναι απαραίτητο είναι να είσαι ευρηματικός, να προσφέρεις κάτι που δεν υπάρχει στην αγορά. Δεν χρειάζεται λέει, κάποια ιδιαίτερη επένδυση, κάποιο ιδιαίτερο κεφάλαιο. Βρήκαμε χρησιμοποιημένα απλά τουβλάκια, τα οποία καθόντουσαν και φτιάξαμε διάφορα προϊόντα. Αυτά τα προϊόντα δεν είναι ακριβά που φτιάχνει Let's Go, είναι φτηνά, γιατί η πρώτη ύλη είναι δωρεάν. Οπότε έχουμε και φθηνό κόστος και οι τιμές μας είναι πολύ χαμηλές. Πάντως, Καλλιόπη, ο Χρήστος εντάξει είναι βέβαια και στην ουσία είναι ο διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας, ο γενικός διευθυντής, ας το πούμε έτσι. Να μας εξηγήσει λίγο αν και η ιδιαιτερότητα, γιατί το πρώτο βραβείο δεν είναι και εύκολο να το πάρεις. Οι ιδέες, η αλήθεια είναι, επειδή καλύπτουμε δημοσιογραφικά το διαγωνισμό κάθε χρόνο, υπάρχουν ιδέες που μένουν με το στόμα ανοιχτό. Έπαιξε ρόλο και το επιτραπέζιο, μπορείς λίγο να μας το δείξεις εδώ, να μας εξηγήσεις λίγο πώς παίζεται, γιατί τουβλάκια αυτή τη στιγμή
στα ελληνικά σπίτια μπορεί να υπάρχουν ένα στα δύο σπίτια. Ναι. Αλλά κανένας δεν σκέφτηκε να κάνει αυτό. Ακριβώς. Ναι. Λοιπόν, η σκέψη για το Trigo ήταν η εξής. Θέλαμε να φτιάξουμε ένα παιχνίδι συμπεριληπτικό που να απευθύνεται σε ανθρώπους με αναπηρία, γιατί προερχόμαστε από αυτό το χώρο. Είμαστε ειδική αγωγή και έχουμε αυτή την ιδιαιτερότητα. Οπότε φτιάξαμε αυτό το παιχνίδι, το οποίο παίζεται σαν τρίλιζα, αλλά... Αν θέλεις, κράτησε το λίγο και εκτός στην κάμερά σου εκεί, για να φανεί. Εκτός ότι απευθύνεται σε ανθρώπους με οπτική αναπηρία, απευθύνεται και σε όλους τους ανθρώπους. Και αυτό είναι να το φαίνεται. Αυτό είναι το πολύ σημαντικό, ότι θέλουμε το Trigo να γίνει ένα εκπαιδευτικό εργαλείο που να μπει σε όλα τα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Και γιατί? Γιατί το παίζουμε φορώντας ή βλέποντας τις μάσκες μας, οπότε μπαίνουμε στα παπούτσια ενός τυφλού. Θέλουμε να νιώσουμε, θέλουμε να προάγουμε την ενσυναίσθηση και να νιώσουμε πώς είναι να είμαστε τυφλοί. Οπότε παίζοντας τα μικρά παιδιά, αντιλαμβάνονται ότι υπάρχει και αυτός ο κόσμος που δεν βλέπει, υπάρχει και ο κόσμος που δεν ακούει, απευθύνεται και σε τυφλόκοφα άτομα. Οπότε νομίζω ότι αυτό είναι το δυνατό μας χαρτί και που μας έφερε στην πρώτη θέση. Πάντως αυτό που σίγουρα κάνει τη διαφορά και δημιουργεί όλες τις απαραίτητες προϋποθέσεις για την ορατότητα, τη συμπερίληψη και την ενσυναίσθηση είναι ότι ακόμη και αν είσαι αμαία, μπορείς να πετύχεις τη ζωή σου. Έτσι. Μπορείς να υλοποιήσεις τα σχέδια και τα όνειρά σου. Έτσι. Και αυτό αποδεικνύεται περίπτρανα μέσω των παιδιών και του Χρήστου φυσικά. Αυτό, ο Χρήστος είναι το φωτεινό παράδειγμα και είναι ένα ζωντανό παράδειγμα που δίνει παντού αυτό το μήνυμα, ότι εμείς οι κοφοί μπορούμε να τα καταφέρουμε και σε ένα διαγωνισμό. Καταρχήν να πούμε και ευχαριστούμε πολύ την Junior Achievement Greece που μας έδωσε αυτή την ευκαιρία να φτιάξουμε την εικονική επιχείρηση και να μπούμε στο επιχειρήν. Αλλά έδωσε και τη δυνατότητα σε ένα ειδικό σχολείο να πάρει την πρώτη θέση. Ακριβώς. Και πέρα από το ότι ο διαγωνισμός έχει τη σημασία του επιχειρήν, έτσι οι μαθητές τελειώνουν το σχολείο και μπορούν να ανοίξουν τη δική τους επιχείρηση όσοι συμμετέχουν στο πρόγραμμα. Είναι πολύ σημαντικό όμως για να επιστρέψουμε στο Χρήστο. Ολοκληρώνοντας σιγά σιγά αυτή την σχολική χρονιά, Χρήστο, στην ουσία τελειώνει στο Λύκειο και θα θέλαμε να μοιραστείς τα όνειρά σου. Τι θέλεις να σπουδάσεις από εδώ και πέρα. Και επειδή είστε ευαισθητοποιημένοι και στα άτομα με οπτική αναπηρία, έχω γνωρίσει με συνεντεύξεις που έχω κάνει δημοσιογραφικά φοιτητές με οπτική αναπηρία που έχουν περάσει τη σχολή που θέλουν, αλλά δεν μπορούν να πάνε γιατί φοβούνται τη μετακίνηση, φοβούνται το κτίριο και μένουν κλεισμένοι στα σπίτια τους. Η δική σου γενιά μπορεί να το αλλάξει αυτό? Για παράδειγμα, για τους ανθρώπους με οπτική αναπηρία, είναι εύκολο. Ανθρώπους με ακουστική αναπηρία, είναι δύσκολη η επικοινωνία. Δεν μπορούμε να ακούσουμε αν δεν έχουμε διερμηνείς. Για άτομα με οπτική αναπηρία, είναι δύσκολο το να πας. Δεν έχει σημασία βέβαια αυτό, αν είναι δύσκολο ή εύκολο. Σημασία είναι να προσπαθήσεις. Σημασία είναι να μην παρατήσεις τα όνειρά σου. Είναι να φτάσεις στο στόχο που έχεις θέσει και μπορείς να τα καταφέρεις. Θα παλέψεις, θα προσπαθήσεις, βήμα-βήμα και τελικά θα καταφέρεις το όνειρό σου. Αυτό είναι το σημαντικό. Άρα το μήνυμα και ο Χρήστος έχει ένα όνειρο. Να με το μοιραστεί. Βέβαια. Θέλω να περάσω στη Γυμναστική Ακαδημία στο Πανεπιστήμιο. Θέλω να γίνω προπονητής. Και αφού τελειώσω το πανεπιστήμιο, θα ήθελα να πάω σε σχολή πληροφορικής, αλλά θέλω να κάνω δική μου επιχείρηση, δικό μου μαγαζί με υπολογιστές. Πώς κάναμε τώρα τη Let's Go την εταιρεία μας. Έμαθα τον τρόπο που μπορώ να στήσω μια εταιρεία μέσα από τη Let's Go και θέλω και εγώ με τον ίδιο τρόπο να χτίσω τη δική μου εταιρεία στο μέλλον. Καλά, πέρα από το γεγονός ότι ακούγεται πάρα πολύ ωραίο, φαίνεται πόσο στοχοπροσιλωμένος είναι και πόσο μεθοδικά τα σκέφτεται όλα. Έτσι όπως ένας επιχειρηματίας μόνο μπορεί να τα δει. Ακριβώς. Και τι προπονητής, να λύσουμε λίγο και αυτή την απορία. Μπάσκετ, καλά. Φαίνεται κιόλας, έχει και το σωματότυπο για κάτι τέτοιο. Τώρα, θα θέλαμε να μας πει εάν η προτροπή αυτή που έκανε στον κόσμο θα βρει και άλλους μιμητές ή χρειάζεται ακόμη πολλή δουλειά και πολλή προσπάθεια ώστε κάποια παιδιά σαν τον Χρήστο να βγουν από το καβούκι τους και να αντιμετωπίσουν τη ζωή επί ίσης όρης ή με τη σκέψη των ίσων όρων και της ισοτιμίας.
Έχουμε κάνει διαφήμιση της εταιρείας μας φυσικά, γιατί θέλουμε, ο στόχος μας είναι να διδάξουμε, να μάθουμε στους υπόλοιπους πώς να φτιάξουν τη δική τους εταιρεία, όπως μας μάθανε εμάς, να μάθουμε και εμείς τους άλλους. Όλοι οι άνθρωποι με αναπηρία μπορούν να τα καταφέρουν. Δεν είναι δεν μπορώ. Όχι, μπορείς να τα καταφέρεις. Άρα, τώρα τι σκέφτομαι, γιατί χθες είχαμε ένα αφιέρωμα για τα άτομα με αυτισμό και πώς μπορούν επαγγελματικά να αποκατασταθούν και υπάρχει αυτό το έλλειμμα της εμπιστοσύνης από επιχειρηματίες, θυμάσαι Χάρη που τα λέγαμε, για να προσλάβουν παιδιά σε διάφορες θέσεις. Χρειάζεται να μάθετε τον τρόπο, να έχετε εργαλεία για να πάρετε εσείς την κατάσταση στα χέρια σας. Αυτό θα δούμε στο μέλλον. Πρέπει γενικά ο διευθυντής μιας εταιρείας, βλέποντας ένα άτομο, παράδειγμα με αυτισμό που είπατε, κοφό άτομο με οπτική αναπηρία, υπάρχουν εμπόδια, αλλά θα πρέπει ένας διευθυντής να προσλάβει ένα άτομο, να κάνει δηλαδή αυτό το βήμα, να δει πώς λειτουργεί. Μην απλά βλέπει ότι έχει κάποια αναπηρία το άτομο και τον διώχνει. Όλοι οι άνθρωποι ίσοι είμαστε ισότιμοι. Υπάρχουν πολλά εμπόδια, ναι. Πρέπει λοιπόν να λύσουμε το θέμα της επικοινωνίας. Πρέπει να εντάξει ένας διευθυντής στο δυναμικό του ένα άτομο με αναπηρία και να μπορέσει να απεξέλθει, να δει πώς λειτουργεί γενικά αυτό. Μην διώχνουμε κατευθείαν το άτομο γιατί έχει κάποια αναπηρία. Να υποθέσω, δεν υποθέτω, είναι βέβαιο, έτσι όπως τα περιγράφει ο Χρήστος. Το ένα μήνυμα είναι προς τους ανθρώπους που αντιμετωπίζουν κάποιο είδος αναπηρίας, μην το βάζετε κάτω. Και το δεύτερο μήνυμα έχει να κάνει με αυτούς που έχουν τις τύχες μας στα χέρια τους. Και μιλάμε για τους κυβερνώντες και για τους ανθρώπους που ουσιαστικά διαμορφώνουν και καθορίζουν την αγορά εργασίας. Σε αυτούς τους ανθρώπους τι λέει ο Χρήστος? Στους κυβερνώντες και στους ανθρώπους που καθορίζουν την αγορά εργασίας. Θέλω λοιπόν να στείλω ένα μήνυμα. Ελάτε στον κόσμο της Let's Go. Ελάτε σε ένα κόσμο δίκαιο, να φτιάξουμε ένα κόσμο δίκαιο, ένα κόσμο ισότιμο. Μπορεί σε ένα διευθυντή λοιπόν μιας εταιρείας, για παράδειγμα, λέω εγώ είμαι κοφός για παράδειγμα και θέλω να δουλέψω όσον αφορά στους υπολογιστές, μια εταιρεία με υπολογιστές. Δεν πρέπει ένας διευθυντής με το δει είμαι κοφός να με διώξει. Θα πρέπει να με εντάξει στο δυναμικό, να δει πώς δουλεύω. Αν είμαι καλός και έχουμε σωστή επικοινωνία, θα είναι δίκαιο αυτό και θα προχωρήσω κανονικά στην πορεία μου. Η τεχνολογία σήμερα βοηθάει πάρα πολύ και χθες μας έλεγε μια μητέρα παιδιού με αυτισμό ότι τα παιδιά αυτά είναι πολύ καλά και στο εργαστήριο, το ερευνητικό. Δηλαδή μπορούν να κάτσουν πάνω από ένα μικροσκόπιο 10 ώρες. Γιατί τους αρέσει, είναι πολύ μεθοδικοί. Δηλαδή υπάρχουν skills, δεξιότητες, αυτό θέλω να πω. Ωραία. Τώρα Καλλιόπη, σε ένα ερώτημα, εντάξει, μονοπόλησε ο Χρήστος, είναι λογικό. Ο Χρήστος είναι ο πρωταγωνιστής. Τα προϊόντα είναι πολύ ωραία αυτά που έχετε ετοιμάσει. Δηλαδή το προϊόν σας είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι εφευρετικό, είναι χαρούμενο. Τώρα δεν ξέρουμε εδώ τι να πρωτοδιαλέξουμε. Ποια είναι τα βασικά στάδια όμως για κάποιον που μας ακούει και διστάζει, είτε ομάδα παιδιών, είτε φοιτητές, είτε ένας ενήλικας που αυτή τη στιγμή μπορεί να είναι εγκλωβισμένος σε ανεργία? Τι μάθατε δηλαδή πρακτικά? Μάθαμε όλα τα στάδια της διαδικασίας, πώς από μία ιδέα που σκέφτηκε ένας άνθρωπος καταλήγει ένα τελικό προϊόν το οποίο είναι στην αγορά και φέρνει χρήματα, δηλαδή όλα τα στάδια μιας επιχείρησης. Αλλά αυτό που μάθαμε είναι να βάζουμε τον κόπο μας, να συνεργαζόμαστε και να βάζουμε και πάθος στην ιδέα αυτή. Γιατί νομίζω ότι αυτό που μας ξεχώρισε και μας έβγαλε ψηλά είναι ότι είμαστε μια έτσι πολύ συνεργατική ομάδα που βάζουμε πολύ πάθος σε αυτό που κάνουμε. Οπότε πιστεύω ότι και εμείς έχουμε πάρει πάρα πολλά, οι εκπαιδευτικοί και τα παιδιά μας. Και το δείχνουμε, αυτό φαίνεται. Φαίνεται και στα πλάνα, δεν τα έχω φέρει. Βέβαια, φαίνεται και στα πλάνα. Βέβαια, δεν μπορούμε να τα δείξουμε παράλληλα και τα πλάνα, γιατί έχουμε πολλά παράθυρα και θα μπερδευτεί ο κόσμος. Ωστόσο, πραγματικά είναι συγκινητικότατα. Ναι, αυτές οι αγκαλιές είναι. Τώρα το μάτι μου εκείνη. Τι να πει τώρα κανείς? Αγκαλιές, χαρά. Απίστευτη χαρά. Να τα βλέπουμε τώρα. Συγκίνηση.
δικαίωση, αναγνώριση, αποδοχή, χαρά από το κοινό, συμπερίληψη, ενσυναίσθηση. Το πολύ σημαντικό είναι το μήνυμα που μεταφέρει αυτό το σχολείο και αυτή η επιχείρηση. Είναι ένα σχολείο κοφών και βαρικών και έχει φτιάξει προϊόντα τα οποία απευθύνονται σε άλλους ανθρώπους σε όλο τον κόσμο. Για να μην αδικήσουμε και το σχολείο, να πούμε και λίγα λόγια για το σχολείο. Είναι, επαναλαμβάνω, το ειδικό Γυμνάσιο Λύκειο Κοφών και Βαρύκων Θεσσαλονίκης. Ναι. Να πούμε δύο λόγια. Το μοναδικό που υπάρχει. Είναι το μοναδικό σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα. Σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα, καλά θυμάμαι. Ναι. Είναι ένα μικρό σχολείο. Παλιότερα ήταν πολύ μεγάλο, είχε και οικοτροφείο. Τώρα έχει κλείσει το οικοτροφείο. Δεν φιλοξενεί δηλαδή παιδιά, αλλά είμαστε ένα μικρό σχολείο που κάνουμε πάρα πολύ μεγάλα πράγματα. Κάνουμε πάρα πολλά προγράμματα. Υπάρχει καλή συνεργασία, υπάρχει καλή διάθεση. Είστε ένα μικρό σχολείο που θα μπορούσε όμως να ήταν ένα μεγάλο σχολείο. Έτσι, ναι. Πρώτον, εάν είχε την στήριξη που του αξίζει αυτού του σχολείου. Γιατί και ο κόσμος δεν γνωρίζει ότι καλύπτεται τη Βόρεια Ελλάδα και πέρασε από πολλά κύματα και το συγκεκριμένο σχολείο, όπως και άλλα σχολεία ειδικής αγωγής. Θα μπορούσε να είχε κλείσει. Και θα μπορούσε να είχε περισσότερα παιδιά. Τα έχουμε ασχοληθεί. Θα μπορούσε να είχε περισσότερα παιδιά. Και αυτά τα παιδιά να μην βρίσκονται κλεισμένα στο σπίτι τους. Με το στίγμα εντός εισαγωγικών της αναπηρίας τους. Κάνουμε μια μεγάλη προσπάθεια με τη Διευθύντρια, την κυρία Τατσιοπούλου Τριανταφυλλιά, να ανοίξουμε τους ορίζοντες του κόσμου, να μας μάθει ο κόσμος να μας γνωρίσει, γιατί υπάρχουν βαρύκοα παιδιά στη Θεσσαλονίκη, τα οποία δεν ξέρουν το σχολείο μας, δεν φτάνει ποτέ η πληροφορία. Σήμερα, το 2024. Και αυτά τα παιδιά πηγαίνουν σε κανονικό σχολείο με παράλληλη στήριξη. Ναι, και υπάρχει και η προκατάληψη ότι εμείς είμαστε ένα σχολείο που χρησιμοποιούμε μόνο την νοηματική, ότι είναι όλοι κοφοί, δεν υπάρχει δηλαδή υπολοιπόμενη ακοή σε κανέναν. Οπότε είμαστε αυτό μόνο δεν ισχύει όμως. Δεν ισχύει. Στο σχολείο μας χρησιμοποιούμε όλους τους τρόπους επικοινωνίας για να επικοινωνούμε αποτελεσματικά. Αυτός είναι ο στόχος μας. Χρησιμοποιούμε και την νοηματική και την ομιλία και το γραπτολόγο, χρησιμοποιούμε τα πάντα. Αν έρθετε στο σχολείο μας, θα δείτε ανθρώπους να μιλάνε νοηματική, θα δείτε και ανθρώπους να μιλάνε. Μάλιστα. Τι να ευχηθούμε τώρα, Έλσα? Τι να ευχηθούμε, δηλαδή, είμαστε τόσο συγκινημένοι. Όλες αυτές τις δεκαετίες που προσπαθούμε να είμαστε κι εμείς κοντά σας, έχετε περάσει πολλά. Μειώθηκε λίγο και ο πληθυσμός, δηλαδή διάφορα στάδια. Αλλά τώρα νομίζω αυτό το βραβείο θα δώσει μια νέα όθηση για να σπάσουμε και τις προκαταλήψεις και να έρθουν και περισσότεροι γονείς να σας ακούσουν και να σας βρουν. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ ωραία όλα. Τι σου άρεσε περισσότερο? Όλα μου άρεσαν. Τώρα θα σου πω και ότι. Αλλά και πού μπορούμε να τα βρούμε? Το e-shop είναι υποκατασκευή? Ναι, είναι υποκατασκευή. Αυτά είναι σκουλαρίκια. Ναι. Έχουμε διάφορα προϊόντα. Τα οποία είναι τσιμπιδάκια για ποια σταλή? Είναι τσιμπιδάκια μαλλιών. Αυτά εδώ. Δηλαδή έχει πάρα πολλά σκουλαρίκια, έχει δαχτυλίκια και έχει και τσιμπιδάκια. Έχει τσιμπιδάκια, δεν τα φέραμε όλα μας τα προϊόντα. Έχουμε παπηγιόν, έχουμε... Αυτά είναι πάρα πολλά. Παπηγιόν, και γραβάτες. Χριστό, τι ωραίο. ωραίο. Λίγο και τα τσιμπιδάκια είναι πολύ όμορφα. Εξαιρετικό. Εσείς φοράτε σκουλαρίκια? Και εγώ φοράω σκουλαρίκια, ναι. Μπορείτε να τα βρείτε στο site μας. Επίσης, δείξε λίγο το παπηγιόν σου στην κάμερα, Χριστό. Άρα στο site, υπάρχει το site? Πόπο το ζήλευσα το παπηγιόν. Δείξτε το, κράτησε το. Ναι, είναι πολύ όμορφο. Να κάνει, ωραία. Batman, έτσι, αν τα θυμάμαι και καλά, γιατί τώρα περάσαμε και από αυτή την ηλικία. Οπότε το site είναι υπολειτουργεί κανονικά. Λειτουργεί το site κανονικά. Φανταζόμαστε σε όλο τον κόσμο αποστολές. Ναι, εντάξει. Και επίσης συμμετέχουμε σε εμπορικές εκθέσεις. Συμμετείχαμε στον Πανελλήνιο Διαγωνισμό Ρομποτικής της EduAct και κάναμε πάρα πολλές πωλήσεις. Γενικώς πουλάμε, πάμε καλά. Σαν επιχείρηση δεν είναι μόνο ιδέα δηλαδή, αλλά και επιχειρηματικά. Εγώ της προσέφερα και ένα δαχτυλίδι. Με ξένα κόλυβα που λέει και ο θυμόσοφος λαός. Φαντάζομαι θα είναι και οικονομικά. Δείξτε το λίγο στην κάμερα. Σου προσέφερα και ένα δαχτυλίδι με ξένα κόλυβα, έτσι. Θα το χαρίσουμε. Με ξένα κόλυβα κάνουμε δώρο. Πολύ όμορφο, πάρα πολύ ωραίο. Συγχαρητήρια, πραγματικά. Μας συγκινήσατε, μας ενθουσιάσατε. Και με το καλό στα επόμενα σχέδια, θα έλεγα. Εγώ θέλω να δώσω μια υπόσχεση στον Χρήστο, εγώ και όλη η ομάδα της εκπομπής και η Έλσα φυσικά, όλοι μας, ότι θα τον παρακολουθούμε πολύ κοντά, εκ του σύνεγγυς, στην εξέλιξή του και θα είμαστε χαρούμενοι κάθε φορά που θα μαθαίνουμε νέα του ευχάριστα για τις επιτυχίες που σίγουρα θα έχει διαγράψει στη ζωή του. Και ως Γενικός Διευθυντής θα σου στέλνουμε και κόσμο, έτσι. Και μπορεί να αναζητήσουμε και δουλειά στην επιχείρησή του κάποια στιγμή κι εμείς. Να αξιολογείς και να προσλαμβάνεις κόσμο.
Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε και βέβαια τα συγχαρητήρια σε όλη την ομάδα. Δεν μπορούσαν να είναι όλα τα παιδιά εδώ. Ναι, προφανώς. Και σε εσάς, τους εκπαιδευτικούς, τη διευθύντρια του σχολείου, σε όλη την ομάδα για αυτό που καταφέρατε. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε θερμά. Θα τα ξαναπούμε. Πολλές επιτυχίες σας ευχόμαστε. Και εγώ θέλω να ζητήσω από το σκηνοθέτη μας μία χάρη. Αν μπορούμε να ολοκληρώσουμε αυτή τη σύνδεση ξαναβλέποντας αυτό το υπέροχο συγκινητικότατο βίντεο που μας ενθουσίασε όλους. Ωραία, θα το δούμε. Ναι, να το δούμε τώρα ολοκληρώνοντας. Σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Μπότσο. Για να κλείσουμε αυτές τις αγκαλιές και τον ενθουσιασμό. Ευχαριστούμε πολύ.